Ως celebrity. Το Wall Party ήρθε, δεν ήρθε σαν δουλειά, ήρθε σαν ένα όνειρο να πραγματοποιήσουμε τέσσερις φίλοι. Ξεκίνησε φυσικά από δύο από μένα για τους Άγγιους, το όνειρό μας είναι να κάνουμε αυτό. Ξεκίνησε έτσι, γίναμε τέσσερις. Τέλος πάντων, είχε μια μεγάλη ιστορία και το κάναμε επειδή το γουστάραμε πάρα πολύ. Δηλαδή, πώς ξεκίνησε αυτή η ιδέα? Γιατί τη δικιά σου ιστορία δεν την ξέρω. Νάνση, είσαι. Όχι, αλήθεια. Είσαι σίγουρη ότι να μιλήσω τώρα? Όχι. Γιατί θα κλείσει ένα σπίτι, μάλλον. Σταμάτα. Δεν ξέρω. Θα κλείσουμε σπίτι, ηρεμήστε. Όχι, εντάξει. Ναι, πρέπει να πούμε ότι ο Σάκης είναι ξαδερφός μου. Είναι η οικογένειά μου, είναι κάτι άλλο. Δεν ήρθαμε εδώ να χωρίσουμε τα οικογενειακά μας. Και ούτε θέλουμε να το φέρουμε και σε δύσκολη θέση. Μα πώς ξεκίνησε το Gold Party, ρώτησα. Να σου πω, με το Σάκη τι κοινά έχετε? Δηλαδή, γιατί είστε δύο άνθρωποι που έχετε πράξει πολύ κολλητή φίλη. Άρα είχατε πολλά κοινά. Ναι. Και κοινά όνειρα ίσως, αλλά και κοινά χαρακτηριστικά σαν προσωπικότητες, ναι. Σωστά. Όταν με έναν άνθρωπο ταξιδεύεις όλο τον κόσμο και είσαι στο ίδιο δωμάτιο, στο ίδιο αεροπλάνο, στο ίδιο τρένο, περνάς τόσες εμπειρίες, τα κοινά σου είναι καθαρά. Βασίζονται πάνω στις εμπειρίες, ναι. Δηλαδή, προφανώς και είχαν πολλά κοινά και γι' αυτό κάναμε και παρέα, έτσι, ναι. Δεν είναι. Δηλαδή, με αυτό το αδερφός που λες, πότε το εννοείς εσύ και πότε δεν το εννοείς, γιατί το λες συχνά, είναι μια λέξη που χρησιμοποιείς. Ναι, τη χρησιμοποιώ. Την εννοείς κιόλας με μερικούς ανθρώπους ή είναι έτσι μια έκφραση, ας πούμε? Με πιάνεις απροετοίμαστο λίγο, με ζορίζεις. Κοίταξε, είναι ανάλογο τον άνθρωπο. Ναι. Επειδή ο Σάκης είχε στο κινητό του σαν μπρο. Ναι, και εγώ ο Σάκης αδερφός τον έχω ακόμα. Μπρο της έχει. Α, τον έχεις ακόμα. Ο Σάκης αδερφός τον έχω ακόμα. Α, και αυτός μπρο της έχει. Σε είχε παλιότερα που το είχα δει. Κάθε άνθρωπος το βλέπει διαφορετικά όταν ξεστομίζει μια λέξη, έτσι. Κάποιες φορές ακούγεται πολύ υπερβολικό γιατί είναι στη μέση η τηλεόραση. Ναι. Αδερφέ, μπορείς να πεις κάποιον περπατά στον δρόμο, αλλά ναι, αδερφέ, και να μην τρέχει άσταμα. Ναι, εντάξει. Τώρα, άμα το ακούσει άλλο και είναι όλη η φάση. Ναι, οπότε σου λέει, εγώ είναι κάτι πάρα πολύ βαρύ. Προφανώς, όταν το λέω εγώ, γιατί μιλώντας για τον εαυτό μου, θεωρώ ότι το πιστεύω πάρα πολύ ότι είναι ένας άνθρωπος ο αδερφός μου. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι. Μπορεί να κρατήσει για πάντα. Και τη γυναίκα σου την αγαπάς και κάνεις παιδιά και παντρεύεις και κάποια στιγμή μπορεί να χωρίσεις. Δεν είναι. Τι να. Δηλαδή, δεν είναι. Δεν σημαίνει κάτι. Εγώ τρέφω για τον άνθρωπο, εντάξει, πολύ ωραία συναισθήματα, να είναι καλά και λέω, χαίρομαι που το βλέπω έτσι, αλλά εντάξει. Ναι, όχι. Αλλάζουν οι ζωές των ανθρώπων. Ναι, δεν αλλάζουν, δηλαδή δεν είναι απαραίτητα ότι, γιατί, εντάξει, είναι λίγο ενοχλητικό και αυτό όλο το. Αν σειρά σου ήμουν στον δρόμο τώρα και σου έλεγα, ρε αδερφέ, γιατί τελείωσε αυτή η ωραία εκπομπή, που όντως αγαπήθηκε πάρα πολύ. Ναι, εντάξει. Γιατί όλα τα ωραία τελειώνουν, ναι. Αχ, ήμουν έτοιμο να το πω. Ναι, με το στόμα σου το πήρα. Κλεισέ, θα ακουγόταν και λάστο. Αυτό τελείωσε. Δεν πειράζει, άστο που τελείωσε. Στεναχωρέθηκε που τελείωσε. Λοιπόν, δεν στεναχωρέθηκα καθόλου που τελείωσε. Α, δεν στεναχωρέθηκε. Ούτε εγώ, ούτε ο Γιουργάκης, ούτε ο Θοδωρής, είναι σίγουρο. Για το Σάκη δεν ξέρω αν μας στεναχωρήθηκε, μπορείτε να το ρωτήσετε, δεν έχω ιδέα. Αλλά εννοώ ότι δεν στεναχωρήθηκαμε, όχι. Απέναντίας, νομίζω ότι ήμασταν πολύ χαρούμενοι που τελείωσε κάποια στιγμή. Οπότε αυτά ήταν ένα πακέτο το οποίο απλά πιστεύοντας στην Θεσσαλονίκη, μένω εκεί, είμαι εκεί. Μέχρι νεοτέρας, ξέρω εγώ, μέχρι να αλλάξει κάτι στη ζωή σου. Ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Και άλλαξε κάτι στη ζωή σου, γιατί ερωτεύτηκε στην Αθήνα και πήγαινε έρχεσαι. Τώρα στην Αθήνα. Εντάξει, είναι κοντινές οι αποστάσεις. Δεν είναι πολύ μακρινά, 45 λεπτά είναι με το αεροπλάνο. Αλλά ναι, το κάνεις όμως. Κοίτα, και με την Νικολέτα δεν μας είπε το πρώτο ραντεβού, το κάνει κάπου στο εξωτερικό. Α, ναι, θες να μας εξηγήσεις γι' αυτό ή όχι? Κάπου το είπε. Το είπε. Όχι, αυτό το εξήγησε. Όχι, ναι. Ωραία, γιατί πήγατε στο εξωτερικό, μπορώ να σε ρωτήσω? Γιατί λες να μην την εκθέσω? Ήταν λίγο περίεργη η φάση τότε. Και... Σωστά, έξυπνο όμως το έκανες, γιατί το θυμάται. Ναι. Σωστό, ήταν, ραντεβού στο check-in. Ούτε καν στο check-in, συγγνώμη, ήταν ραντεβού στο gate. Ναι, ήταν πολύ ωραίο, νομίζω. Ξέρω εγώ. Νομίζω καλύτερα να σου απαντήσει η Νικολέτα. Εγώ τι να σου πω. Η Νικολέτα μας απάντησε. Πολύ, πολύ τη άρεσε. Α, τη άρεσε. Τη άρεσε. Δεν την είδε στην εκπομπή? Την είδα, αλλά δεν θυμάμαι να το. Ναι, ναι, τη άρεσε. Τη άρεσε. Συγγνώμη, δεν μ' άφησε να τη δω. Ήμασταν στο σπίτι μαζί και δεν ήθελε να δει τον εαυτό τη και το άλλαζε και ό,τι πρόλαβα να δω. Όταν έφευγε το γυρνούσε. Θα μπει στο YouTube και θα το δει όλο. Sorry, ζητάω συγγνώμη γι' αυτό. Όχι, δεν πειράζει, αλλά μόνο. Αλλά δεκτό γιατί την καταλαβαίνω και εγώ το έκανα πολύ καιρό αυτό. Δεν έβλεπα τον εαυτό μου στην τηλεόραση. Γιατί? Οπότε τι νιώθω. Γιατί νομίζω ότι. Καλή, όταν βλέπει τον εαυτό σου στην τηλεόραση, σε λίγο σε ευθύρι. Δεν έχει ούτε τον όμπα τη τίποτα. Ούτε μισό επεισόδιο. Είδα μόνο έναν αγώνα μου. Α, που καλά, το αγωνιστικό κομμάτι ήθελα να καλώς δω. Καλώ ήρθατε στα αγωνίσματα. Ναι, επειδή μου το λέγανε όλοι. Καλώ ήρθατε. Τόσο προπόθεση είχαμε. Δηλαδή δεν μπορούσα να δω ούτε τη στιγμή που έκλαιγα, ούτε τη στιγμή που έγιναν πράγματα. Δεν μπορούσα να το δω. Ούτε τη στιγμή που έκλαιγε. Κάποια στιγμή είπε και εσύ, κλαίω τόσο συχνά πια που. Έπαιξε αυτό το πράγμα, έπαιξε.